Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο και παίζουμε Hitball. Ναι, ελπίζω να το λέω σωστά. Πάμε. Νομίζω το ξέρετε γιατί είναι διάσημο και πάμε να παίξουμε μάτς. Ωραία. Να δείτε το πόσο τέλος είμαι. Ναι τώρα, να δείτε. Πάμε. Έχει χάσει όλες τις φορές. Εγώ έχω χάσει μόνο μία. Θέλουμε και 3 δυνάμεις έτσι για να τις έχουμε. Ελπίζω να μην χάσω. Ελπίζω. Γιατί κάνω το βίντεο τώρα και όταν κάνω βίντεο έχω ατυχία. Ναι, είδατε ατυχία. Δεν πήρτεξα εγώ. Κολλάει. Τώρα σταμάτησε να μου κολλάει. Όχι και τερματοφύλακα. Όχι. Εντάξει. Τι είναι. Αλλά εντάξει θα το χαρίσω όμως για όταν μου το βάζει να μην είναι φάουλ. Τον άφησα να μην είναι φάουλ. Εντάξει. Hacker. Ναι, δεν υπάρχει εξήγηση τα hacker. Εντάξει, άμα παίζω με hacker δεν είναι δίκαιο αυτό. Άντε παίρνουμε άλλες 3 δυνάμεις πάλι. Και ας ελπίσουμε ότι θα νικήσουμε. Γιατί όπως είπα, φέρνει ατυχία. Έλα. Θα νικήσουμε ή θα νικήσουμε. Θα νικήσετε κι εσείς μήπως. Μήπως τώρα που παίζω θα νικήσετε κι εσείς. Σε ένα μάτς. Πάμε μαζί να νικήσουμε. Βάλεις γιατί δεν μπάγωσε. Γιατί δεν μπάγωσε μου λες. Δεν μπάγωσε. Ήδη δεν είναι ένας κλόνος. Άντε τώρα. Είσαι πολύ αδέξιο. Όχι ότι με πειράζει. Βάλε μου. Αλλά όχι θα αυτό. Εκτός και αν ήσουν κάποιος. Εντάξει. Φυσικό να χάσει. Τι να λέμε τώρα.
Πόσα μάτς έπαιξε? Αυτό είναι το πρώτο, Ξέχασα. Αυτό πρέπει να είναι το πρώτο, οπότε ας παίξω άλλο ένα. Ας παίξω άλλο ένα. Έχω χάσει μία φορά μόνο. Έβαλα. Το ξανάβαλα. Μ' αφήνει τώρα. Αυτός είναι απλός πανάχρηστος. Πιθανό μ' αφήνει. Βασικά όχι. Πανάχρηστος είναι που τα βλέπω. Γιατί πηδάει κιόλας, αλλά πού να τα πιάσει. Να τον αφήσω να νικήσει. Γιατί το καημένο. Με χτύπησε διαιτητή, κόκκινη κάρτα. Κι εγώ σε πάω, σαρέα, χωρίς να με κλωτσάς και να με δεις. Γιατί έβαλα αυτό το πράγμα? Το βάλα. Ναι, το βάλα. Πηδάω και τη χάνω την μπάλα. Τώρα θα το χτυπήσω κι εγώ. Ούτε πήγε την αγώνα. Είναι αόρατο. Άντε για τον πλάξω. Παρότι ήταν αόρατος, το βρήκα και το χτύπησα. Αυτός ο διαιτητής δεν κάνει τίποτα. Πρώτα με χτύπησε αυτός και δεν μου έδωσε κόκκινη κάρτα. Πρώτα τι βλακία είπα τώρα. Με χτύπησε αυτός και δεν του έδωσε κόκκινη κάρτα. Το χτύπησα εγώ, τίποτα. Και διαιτητής είναι αυτό. Καλά, εντάξει, ένιξε και πάλι. Θες να μου το βάλεις στο τελευταίο δευτερόλεπτο, εγώ σε νίξα. Όχι διαφήμιση. Γιατί διαφήμιση? Εντάξει. Εγώ σε νίξα. Τι να λέμε τώρα, Εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο. Βασικά περιμένετε. Μπορεί να βαρεθείτε τώρα, αλλά θέλω να σας δείξω και τι θέλω να πάρω. Το πρώτο που θέλω να πάρω είναι αυτόν, τον Neymar. Όχι τον άλλο. Μετά θέλω να πάρω ποια μπλούζα. Θέλετε να δείτε ποια μπλούζα? Αφού θέλετε τόσο. Αυτό μπορώ. Είναι 100.000. Να τα πάρω. Λέτε. Αφού είναι και το βίντεο, θα να ξοδέψω 100.000 έτσι να πάνε χαμένα. Τα 100.000. Θα το πάρω πιο... Ναι, θέλω να πάρω εκείνο. Παρότι μπορώ και τώρα, αλλά θέλω να μαζέψω πρώτα πιο πολλά λεφτά. Έτσι όχι το αυτό, απλώς μ' άρεσε. Ναι, θέλω να πάρω. Πού είναι? Να το. Τέτοιο. Όχι τέτοιο, αυτό είπα. Κάτσε, ήρεμα. Εντάξει. Που για να το πάρω τώρα χρειάζομαι 96 διαμάτια. Παρότι έχω ένα ωραίο στέμα εδώ, θέλω να πάρω αυτό. Αν και αυτό είναι πολύ ωραίο. Και ένα άλλο στέμα είναι πολύ ωραίο. Και αυτό. Αλλά μου αρέσει πολύ αυτά τα δύο. Προτιμώ αυτό, αφού θα έχω και τα άλλα με διαμάντι. Από γιαγιά θέλω να πάρω. Βέβαια, γιατί σας το λέω τώρα τι θέλω. Να βλέπετε τώρα και τα γούστα μου. Εντάξει. Μην σας τη χαλάσω, αφού το θέλετε κιόλας τόσο πολύ κι εσείς. Απλώς το ξέρετε ότι δεν ξέρετε ότι το θέλετε, αλλά το θέλετε. Και θέλω αυτή την ώρα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο.